Γεια σας αγαπημένοι μου, γεια σας αγαπημένοι μου στο Facebook και εδώ είμαστε στο TikTok. Οπα. Εκεί. Μισό λεπτό να φτιάξω και το TikTok. Γράψτε μου εδώ στα σχόλια από πού είσαστε, να ξέρω. Και αλήθεια λέω. Λοιπόν, αγαπημένοι μου, καλώς ορίσατε. Τώρα σε 3 λεπτάκια θα ξεκινήσουμε το live μας, όπου θα πούμε κάποια πράγματα για αυτή την μοναδική τεχνική του Theta Healing. Τη μέθοδο αυτή θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε και θεραπευτική, αλλά πιστέψτε με ότι είναι τόσα πολλά παραπάνω. Ειδοποιούμε τους. Οκ. Γεια σας και χαρά σας σε όλους. Είμαστε εδώ, θα περιμένουμε 2-3 λεπτάκια. Θέλω να μου στείλετε αν με ακούτε καλά. Με ακούτε καλά, ακούγομαι καλά. Απαντήστε μου αν με ακούτε. Είτε εδώ στο TikTok, σε αυτή την οθόνη, είτε εδώ στο Facebook. Γεια σου Ιουλία. Ακούγομαι καλά, με ακούς? Μπορείς να μου γράψεις εδώ στα σχόλια. Γεια σου Διόνι μου γλυκιά. Με ακούς καλά από ό,τι καταλαβαίνω. Εσείς εδώ με ακούτε καλά? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα σε λιγάκι θα μπούμε. Κάντε μου λίγο υπομονή να δώσουμε 1-2 λεπτάκια ακόμα. Γιατί σήμερα είναι μια μοναδική ευκαιρία για τους ανθρώπους οι οποίοι με παρακολουθούν στα social και δεν ξέρουν τι ακριβώς. Βλέπουν ότι κάνω το Theta Healing. Και δεν ξέρουν ακριβώς τι είναι τελικά αυτό το Theta Healing. Δεν ξέρουν τι πράγματα και σε ποιους απευθύνεται και πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε μέσα από το Theta Healing. Και είμαι εδώ να κάνουμε ένα live, ένα intro, να εξηγήσουμε κάποια πράγματα για το τι είναι αυτή η μοναδική θεραπευτική μέθοδος, η οποία έχει δημιουργήσει θράψη, έχει θεραπεύσει σωματικά, νοητικά, ψυχολογικά εκατομμύρια άτομα στον κόσμο και πραγματικά μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί θα έχουμε και τη μοναδική άσκησή μας, μια καταπληκτική άσκηση που μπορούμε να χαλαρώσουμε και να δούμε πόσα πολλά, έτσι, πόσο μεγάλη διαφορά κάνει στη ζωή μας τελικά το να εμπεριέξουμε σε αυτήν τις τεχνικές του Theta Healing. Θέλω να σας πω κάποια πράγματα για μένα. Εγώ ονομάζομαι Διόνη Καρόκη, είμαι life coach και spiritual coach. Προέρχομαι από τον χώρο του τραγουδιού και όλη η εξάσκησή μου επάνω στις θεραπείες, στις τεχνικές ουσιαστικά αναβάθμισης, θα το έλεγα το νου, έχουν έρθει και έχουν υλοποιηθεί σε μένα μόνο και μόνο για να βοηθήσω τους μαθητές μου, οι οποίοι ασχολούνται με το τραγούδι. Έχω μεγάλη εμπειρία σε ό,τι αφορά το τραγούδι, έχω δουλέψει από 12 χρονών, εργάζομαι ας πούμε στο κομμάτι του τραγουδιού. Έχω δουλέψει με πάρα πολλούς διάσημους ανθρώπους, όπως είναι ο Τόλης ο Βοσκόπουλος, ο Γιάννης Πάριος, ο Αντώνης ο Βαρδής, πάρα πολλοί άλλοι καλλιτέχνες, η Θεοδωρίδου, η Δέσποινα Βανδύ, ο Αντώνης, ο Καράς,
Αντώνη τον Βαρθή τον είπα, τέλος, η Ελένη Φέτα, έχω συνεργαστεί με πάρα πολύ κόσμο, με τον Γιάννη Πλούταρχο, με τον Νίκο τον Κουρκούλη που τον αγαπώ και πάρα πολύ. Και όλες αυτές οι θεραπείες, όλες αυτές οι διαδικασίες δηλαδή της εκπαίδευσης που έκανα ήταν κυρίως για να μάθω στους τραγουδιστές, στους μαθητές μου πώς μπορούν να αφήνουν κατά κάποια τραύματα που έχουν ουσιαστικά από τη μικρή τους ηλικία με σκοπό να μπορούν να βγουν σε μία σκηνή και να έχουν θάρρος, να μην κομπιάζουν, να μην σταματούν το ταλέντο τους, να μπορούν να διεκδικήσουν μια θέση. Ξέρετε, το τραγούδι είναι ένας πολύ ανταγωνιστικός χώρος. Και έτσι λοιπόν όλα αυτά εκπαιδεύομαι από 28 χρόνων σε διαφορετικού είδους θεραπείων. Έχουμε και την Τζάκη εδώ, η οποία μιλάει. Έχω ασκηθεί στην ψυχοακουστική φωνητική μέθοδος της μεθόδου Τοματής, τέλος πάντων. Έχω κάνει το Jungiano coaching, το NLP, το timeline therapy, υπνώσεις με κάποιες διαφορετικές προσεγγίσεις. Και έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα. Έχω πιστοποιηθεί από το Heart Math οργανισμό ως Heart Math Coach και όλα αυτά ήρθαν και ολοκληρώθηκαν με ένα όμορφο πεδίο, το πεδίο του Theta Healing. Το Theta Healing είναι μία μοναδική τεχνική μέθοδος η οποία εμπεριέχει πάρα πολλές τεχνικές και βοηθάει τον άνθρωπο να αλλάξει τα κακό κείμενα σε εισαγωγικά, έτσι, της ζωής του. Και όχι να τα αλλάξει μόνο, τον βοηθάει να πάρει το μάθημα από αυτά τα κακό κείμενα και να τα μεταμορφώσει σε κάτι πολύ όμορφο και πολύ δημιουργικό. Έτσι λοιπόν, θέλω να σας καλωσορίσω σήμερα εδώ, θα μιλήσουμε στο Theta Healing, για το Theta Healing και θα σας το παρουσιάσω, θα σας παρουσιάσω τις βασικές ενιές του τι είναι, τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας και φυσικά μπορείτε όλοι να μου κάνετε ερωτήσεις και να σας απαντήσω σε όποια ερώτηση και να έχετε. Καταρχήν να πούμε ότι το Theta Healing είναι μια διαλογιστική μέθοδος, μια θα το λέγαμε διαδικασία προσευχής που κάνουμε, συνυφασμένη μαζί με μια φιλοσοφία, στην οποία αυτή η φιλοσοφία βασικός πυλώνας είναι ότι είμαστε όλοι προστατευμένοι κάτω από την ομπρέλα μιας ύψης της πηγής, ενός ύψης του Θεού. Δεν προσωποποιεί το Θεό, γι' αυτό και η μέθοδος του Theta Healing εξαπλώνεται παντού σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και στις χώρες που είναι πολύ βαθιά πιστές, ας πούμε, ή σε ένα θρησκευτικό πλαίσιο πολύ περιοριστικό, απλώνεται, κλείσε μου άμα θέλεις την πορτούλα, σε ευχαριστώ. Απλώνεται και μάλιστα έχει εφαρμογή πραγματικά σε ανθρώπους από όλο τον κόσμο, ανεξαρτήτως θρησκείας. Δεν είναι λοιπόν ένα θρησκευτικό ρεύμα, είναι μία μέθοδος η οποία χρησιμοποιεί τη βαθιά πίστη σαν ένα ποτάμι που βγαίνει μέσα σε μία θάλασσα. Υπάρχει, ο σκοπός μας είναι ουσιαστικά να βγούμε σε αυτή τη θάλασσα της πίστης. Ο σκοπός μας είναι μέσα στο Theta Healing να αναπτύξουμε αυτό το αίσθημα το ότι είμαστε παιδιά ενός Θεού. Χαίρομαι Σοφία που ήρθες, καλησπέρα. Τώρα, οι τεχνικές του είναι ολιστικές, δηλαδή εμπεριέχουν το σωματικό, το ψυχικό, το νοητικό μας κομμάτι και φυσικά συνδέονται όλα αυτά μέσα σε μία ολότητα, σε εμάς. Και το εμείς δεν είμαστε μόνο, ας το πούμε, στο τώρα. Είμαστε και οι προγόνοι μας, το τι πληροφορία έχουμε πάρει από τους προγόνους, το τι πληροφορία έχουμε πάρει από το περιβάλλον μας, αλλά και το τι πληροφορία κυκλοφορεί ανάμεσά μας ως συλλογικό ασυνείδητο.
Έτσι. Οπότε λοιπόν, μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτές τις πληροφορίες και να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις πληροφορίες με τον ύψιστο τρόπο για να επιφέρουμε τα αποτελέσματα τα οποία θέλουμε. Τώρα, βασική προϋπόθεση του Theta Healing είναι οι θεραπείες μας να γίνονται μέσα από την ύψιστη δόνηση της αγάπης. Όταν υπάρχει η ανιδιοτελής αγάπη, αυτή που ο δημιουργός έχει για εμάς ως δημιουργήματά του, τότε δεν υπάρχει κανένα αρνητικό συναίσθημα. Υπάρχει αίσθηση της ασφάλειας, υπάρχει αίσθηση της ικανοποίησης, της χαράς, υπάρχει αίσθηση της μοναδικότητάς μου και υπάρχει αίσθηση ενός σεβασμού στην ύπαρξή μου. Αυτό είναι κάτι το οποίο εμένα προσωπικά με υποκίνησε και με έκανε να νιώσω πραγματικά ότι αυτή η μέθοδος μπορεί να εφαρμοστεί σε οποιοδήποτε θέμα και να έχουμε. Τώρα, πώς συνδεόμαστε με αυτή την ύψιστη συνείδηση, με αυτή την θεϊκή, ας το πούμε, ποιότητα, με την ύψιστη αλήθεια, για να κατανοήσουμε πώς είναι, και θα σας δώσω παραδείγματα και μπορείτε και εσείς βέβαια να μου ζητήσετε να σας δώσω και άλλα αν θέλετε ή σε συγκεκριμένα θέματα. Μπαίνουμε σε μια διαλογιστική κατάσταση που ονομάζεται θήτα, δηλαδή οι θεραπευτές θήτα είναι εκπαιδευμένα άτομα τα οποία μπαίνουν και βγαίνουν εύκολα, γρήγορα, μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου, από πολλές συχνοτικές εγκεφαλικές λειτουργίες. Δηλαδή, τώρα που μιλάμε είμαστε στα κύματα Β. Όταν είμαστε λίγο έτσι να χαλαρώσουμε, χαλαροί, είμαστε στα επίπεδα Α. Και όταν είμαστε ακόμα πιο χαλαροί, είμαστε στα επίπεδα Β. Τα επίπεδα Β είναι από τους 4 έως τους 7 κύκλους ανά δευτερόλεπτο, που σημαίνει Hz. Έτσι, δηλαδή στα 4 με 7 Hz βρισκόμαστε στα επίπεδα Θ. Όταν λοιπόν μπαίνουμε σε αυτά τα εγκεφαλικά κύματα, περνάμε αυτομάτως σε μία άλλη διάσταση του νου, εκεί όπου τα πάντα είναι ένα. Όλα είναι ένα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορώ να νιώσω, μπορώ να κατανοήσω, μπορώ να δω αυτό που πραγματικά είστε, αυτό που πραγματικά φέρετε και ως γνώση, αλλά και ως τραύματα και ως εμπόδια και ως ταλέντα, χαρίσματα, μπορούμε να τα δούμε και να επεξεργαστούμε αυτά τα οποία θέλετε. Και όταν λέω αυτά τα οποία θέλετε, εννοώ ότι στη θεραπεία αυτή ο θεραπευόμενος έχει τον πλήρη έλεγχο. Δηλαδή, ρωτάμε ως θεραπευτές, θέλεις να γίνει αυτό στη ζωή σου? Θέλεις να κάνουμε αυτή την αλλαγή? Να φύγεις από εδώ, από αυτό το σύστημα που σε κάνει να νιώθεις μικρός και να μπεις σε μια μεγαλειώδη κατάσταση της δεν ξέρω τι είναι αυτό το collaboration με την πυθία, ΑΕ, και πραγματικά δεν το γνωρίζω. Λοιπόν, και να μπούμε σε μια άλλη κατάσταση συνειδητότητας της μεγαλειότητάς μας. Και όταν λέω μεγαλειότητα, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, πώς να σας το πω, να είμαστε βασιλιάδες. Χρειάζεται απλώς να μπούμε σε αυτό που ακριβώς είμαστε τη στιγμή που γεννηθήκαμε. Να έχουμε μια αυθεντικότητα, έναν αυθεντικό εαυτό και αυτός ο εαυτός να επιδέχεται την αποδοχή από τους ανθρώπους που αγαπάει, από τους ανθρώπους που εμπιστεύεται, από τους ανθρώπους που θαυμάζει και κυρίως από τον ίδιο του τον εαυτό. Όταν λοιπόν μπαίνουμε σε αυτά τα επίπεδα θήτα και κάνουμε αυτές τις αναγνώσεις, γίνεται μία συζήτηση για να δούμε αυτά που βλέπουμε, αυτά που ουσιαστικά έχετε φέρει ως ένα θέμα και τα συζητάμε και τα αναλύουμε. Με ποιο τρόπο έχουν διαμορφώσει τη ζωή σας, με ποιον τρόπο έχουν διαμορφώσει την εξέλιξή σας.
Είναι η εξέλιξη αυτή που θέλετε? Είναι η ζωή αυτή που θέλετε? Είναι ο τρόπος αυτός που θέλετε να ζήσετε, να έχετε, να αλληλεπιδράτε και να εκδηλώνεστε σε όλα τα επίπεδά σας? Αν όχι, τότε αρχίζουμε και σκάβουμε σε εισαγωγικά αυτές τις διακρίσεις μεταξύ αυτού που τώρα ζω και της ιδανικής μου ζωής, της ιδανικής μου κατάστασης. Αυτά που κάνετε με αυτά που θα θέλατε να κάνετε και θα θέλατε να πετύχετε. Δεν αφορά αυτό κάτι το οποίο είναι χωρίς τη δική σας συμβολή. Αφορά όμως τη δική σας γνώση και τι γίνεται τώρα. Όλοι οι άνθρωποι πετυχαίνουμε κάποια πράγματα. Πετυχαίνουμε σύμφωνα με το επίπεδο, το level, το οποίο εμείς έχουμε μάθει. Δηλαδή, αν έχουμε μεγαλώσει σε μια οικογένεια όπου ο μισθός των οικογενειών της οικογένειας αυτής, της δικής μας, ήταν ας πούμε 1.000 ευρώ, μας είναι πολύ δύσκολο συνήθως να συνειδητοποιήσουμε πώς είναι μια οικογένεια να έχει εισόδημα 50.000 ευρώ ή 10.000 ευρώ. Και λέω, μην πιάνεστε από τα χρήματα, πιαστείτε σας παρακαλώ από το οτιδήποτε. Αν εγώ έχω θεωρήσει ότι η δουλειά ενός δημόσιου υπαλλήλου είναι μια δουλειά η οποία μου δίνει τη δυνατότητα να βγάζω ας πούμε 1.000 ευρώ και είμαι καλά, είμαι τυχερή που έχω μπει σε αυτό, τότε πραγματικά ίσως να είναι ok για εσάς. Αν όμως δυσκολεύεστε με το να έχετε αυτό το μισθό ή με το να έχετε ας πούμε δυσκολίες στη ζωή σας, στην καθημερινότητά σας, οποιασδήποτε δυσκολίες, αν δηλαδή αισθάνεστε κολλημένοι, αν νιώθετε ότι δεν κάνετε τις αλλαγές που θέλετε, αν αγωνίζεστε πάρα πολύ και αυτός ο αγώνας σας δεν βρίσκει ανταπόκριση και εσείς εξαντλείστε, μπαίνετε σε μία κόπωση, ίσως και σε μία θλίψη, τότε αυτή η διαδικασία ίσως να σας δώσει πάρα πολύ μεγάλη έτσι, αλλαγή, ένα boost ας πούμε, ένα boost στον οργανισμό σας, στο είναι σας. Και το λέω αυτό γιατί το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνουμε συνήθως, εκεί έχουν κρυφτεί πάρα πολλές γνωστές μας πεποιθήσεις, αλλά και πάρα πολλές άγνωστες. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι. Οκ. Λοιπόν, να δω λίγο τις ερωτήσεις σας. Γεια σου Βίκη, γεια σου Δήμητρα, γεια σου Διονυσούλα μου. Λοιπόν, έχουν κρυφτεί εκεί λοιπόν όλες μας οι γνωσίες που έχουμε ως μικρά. Δηλαδή, αν μεγαλώσαμε ας πούμε θεωρώντας ότι είναι πολύ δύσκολο να προσελκύσω πολλά πράγματα στη ζωή μου, να γίνει το δικό μου, ότι είμαι άτυχος, ότι είμαι άτυχη, ότι η ζωή μου δεν πρόκειται να αλλάξει πεσημιστικά, αν έχω μεγαλώσει με δυσκολία, με μιζέρια, με πολέμους, ας πούμε, με συγκρούσεις μέσα στην οικογένειά μου, τότε είναι πολύ πιθανό να θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι δεδομένο και ότι η ζωή μου έτσι θα είναι. Όμως πραγματικά μέσα σε αυτό μπορούμε να κάνουμε, ας πούμε, να διδάξουμε σε έναν άνθρωπο πώς είναι να ζει χωρίς τις συγκρούσεις, να διδάξουμε σε έναν άνθρωπο πώς είναι να ζει χωρίς να βιώνει απόρριψη, χωρίς να βιώνει εκδίκηση, κακοποίηση, χωρίς να βιώνει, χωρίς να αλληλεπιδρά με άτομα κακοποιητικά, τοξικά, ζηλιάρικα, άτομα τα οποία του επιτίθενται. Και όλο αυτό είναι, ξέρετε, μία γνώση στην οποία εμένα προσωπικά μου άλλαξε τη ζωή.
μπορεί να έχουμε μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον αγαπημένο, αλλά σίγουρα τα περιβάλλοντα που μεγαλώνουμε συνήθως δεν είναι τα πλέον, ας το πούμε, ασφαλή. Δηλαδή έχουμε ζήσει και ζωές στη ζωή μας, στιγμές στη ζωή μας, γεια σου Πάρη μου, οι οποίες δεν ήταν ιδανικές. Μπορεί η μαμά μας, ο πατέρας μας να μας αγαπάει και να μας έχει ως θεούς, ας πούμε, αλλά σίγουρα κάποια στιγμή στη ζωή του μπορεί να του ξέφυγε μια κουβέντα, να τους ξέφυγε μια κουβέντα, η οποία μας πλήγωσε πολύ βαθιά. Και αυτή η κουβέντα μας κουβαλάει. Αυτή η κουβέντα μας πηγαίνει εκεί που εμείς δεν θέλουμε να πάμε. Μας πηγαίνει σε ένα συναισθηματικό προφίλ, σε μια συναισθηματική δόνηση, σε μια δόνηση στο σώμα μου, η οποία μας αλλοιώνει, μας αλλάζει αυτό που είμαστε. Υπάρχουν λοιπόν περιβάλλοντα στα οποία έχουμε περάσει έτσι, δεν είναι μόνο το οικογενειακό περιβάλλον. Σαφώς νήσο μπορεί να έχεις κάποιες, ας το πούμε, κάποιες δυσκολίες στο να συνδεθείς με τους γονείς σου. Μπορεί το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωσες, γιατί λέει ο νήσος, για να είσαστε κι εσείς γνώστες εδώ στο Facebook, ότι όταν πηγαίνει στους γονείς του νιώθει άβολα, νιώθει βαριά. Τι είναι αυτό? Σημαίνει ότι η σύνδεση που έχει δεν είναι η ύψιστη που θα ήθελε να έχει και που θα μπορούσε να βιώσει ως παιδί. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες ελλείψεις εδώ. Εμένα μου λείπουν οι γονείς μου, οι δικοί μου που έχουν φύγει δυστυχώς. Φυσικά και είναι το αναμενόμενο. Να μας λείπουν, να έχουμε θλίψη, να έχουμε λύπη, παιδιά, όταν χάνουμε τους δικούς μας από το γήινο επίπεδο, από το επίπεδο στο οποίο είμαστε, χάνουμε δηλαδή την επαφή μαζί τους, υπάρχει ένα κενό, αφήνει κάποια υπολείμματα και αυτά τα υπολείμματα δεν είναι τόσο εύκολο να τα διαχειριστούμε. Υπάρχει πένθος, υπάρχει θλίψη, υπάρχει λύπη. Μπορεί να μας έχει δημιουργηθεί ένα άσθημα, μπορεί να μας κάθεται, ας το πούμε, βαριά η ανάσα μας ή να έχουμε πάρει βάρος. Και αυτό το λέω γιατί όταν τα άτομα έχουμε θλίψη, έχουμε λύπη, δεν κάνουμε τόσα όσο το μυαλό μας θέλει. Έτσι, γιατί θέλουμε συνήθως περισσότερα από όσο μπορούμε να κάνουμε. Όταν λοιπόν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία που κάνουμε λιγότερα από όσα εμείς θέλουμε και λιγότερα από αυτά που εμείς πραγματικά είχαμε όνειρο να κάνουμε, τότε αρχίζει η θλίψη, αρχίζει η λύπη, αρχίζει η μιζέρια με τον εαυτό μας. Και όλο αυτό τι γίνεται? Γίνεται ασθένεια, η οποία ασθένεια μπορεί να εμπεριέχει καταρχήν δυσκολίες στους πνεύμονες, να εμπεριέχει λύπη στην καρδιά μας, να εμπεριέχει ένα στομάχι δύσπεπτο, δύσκολο, να έχουμε δυσκολία κατανόησης και επικοινωνίας με τους ανθρώπους, δηλαδή να κλεινόμαστε στον εαυτό μας, απογοήτευση, έτσι. Και πάρα πολλές φορές μπορεί να εμπεριέχει και μίσος, να εμπεριέχει δηλαδή το συναίσθημα το οποίο πραγματικά είναι, ας το πούμε, το δεύτερο σε κατάταξη, έτσι, δονητικά. Τα συναισθήματα φέρουν κάποιες δονήσεις μέσα μας. Όσο πιο δύσκολο το συναίσθημα, τόσο χαμηλότερη δόνηση έχουμε και τόσο πιο δύσκολο μας είναι να ανέλθουμε. Οπότε λοιπόν, δείτε, εάν έχετε θέματα με το βάρος, εάν έχετε θέματα με τα πνευμόνια σας, αν έχετε θέμα με το βάρος, σημαίνει ότι έχετε κατακρατήσει, έχετε κουβαλήσει βάρος, το οποίο δεν είναι δικό σας. Μπορεί να κουβαλάτε το βάρος μιας ολόκληρης οικογένειας, μιας ολόκληρης γενεάς πίσω από σας. Και αυτό έχει και φυσικά και θυμό μαρλού, ναι. Αν σας πονάνε τα γόνατά σας, τις περισσότερες φορές είναι γιατί νιώθετε υποσυνείδητα ότι δεν είναι τόσο εύκολο για εσάς να προχωρήσετε μπροστά ή να κρατηθείτε στο ύψος σας. Αν έχουμε θέμα με την πλάτη, με τους ώμους, σημαίνει ότι πραγματικά το βάρος που κουβαλάμε δεν είναι βάρος που μπορώ να το φέρω εις πέρας. Μπορεί να είναι μια τεράστια ντροπή της οικογένειάς μου.
Μπορεί κάτι να έκανε ο πατέρας μου και να νιώθω ντροπή γι' αυτό. Μπορεί να χώρισαν οι γονείς μου και να ντρέπομαι γιατί είμαι παιδί χωρισμένων γονιών. Μπορεί να έχω... Ναι, Σοφία. Εννοείς πονάνε τα γόνατά σου. Σωστά. Αδυνάτησε, λέει η Σοφία, και πονάνε τον τελευταίο καιρό. Βέβαια, γιατί μπορεί να έχεις μάθει, μπορεί δηλαδή στο σύστημά μας να υπάρχει η γνώση ότι όταν είμαι παχουλός ή παχουλή, όταν έχω τα κιλάκια μου, μπορώ πιο εύκολα να αναδυθώ, να προχωρήσω μπροστά. Γιατί δεν δέχομαι τόσο εύκολα ζήλια από τους άλλους. Όταν είμαστε όμορφοι και τα έχουμε όλα, υπάρχει ένα εμπόδιο που αντιμετωπίζουμε, το οποίο εμπόδιο λέει ζήλια, κακεντρέχεια, κουτσομπολιό, επιθέσεις και φυσικά πισόπλατα μαχαιρώματα. Οπότε λοιπόν, εμείς πολλές φορές σε εισαγωγικά θυσιάζουμε κάποια από αυτά προκειμένου να αναδυθεί η ψυχή μας για να προχωρήσουμε ανεμπόδιστα ή τουλάχιστον πιο εύκολα. Αν έχετε θέματα, ας πούμε, με τα αυτιά σας, αν τα αυτιά σας βουίζουν, είμαι σίγουρη ότι στο παρελθόν σας έχετε ακούσει πολλά λόγια τα οποία δεν σας άρεσαν, δεν σας τέριαζαν. Ίσως τα έχετε ακυρώσει κιόλας. Αλλά όσο και αν τα ακυρώσατε, μέσα σας μετράνε. Δηλαδή, μπορεί να σας έλεγε, ένα παράδειγμα λέμε τώρα, δεν μπορούμε να έχουμε... Έτσι, Σοφία, ναι. Πολύ ωραία. Μπορεί να σας έχουν πει σε κάποια στιγμή της ζωής σας ή δασκάλα σας ότι ξέρετε κάτι, δεν τα καταφέρνεις. Και όταν δεν τα καταφέρνεις, υποκινείται ένα ολόκληρο σύστημα, υποκινείται δηλαδή το συμπαθητικό μας σύστημα, το οποίο κινητοποιεί όλες τις διαδικασίες για να είμαστε αγχωμένοι, να διατηρούμε άγχος, να διατηρούμε στρες, να είμαστε συνεχώς σε ένα αγωνιώδες περιβάλλον, αν θα τα καταφέρω, να τρέχω από εδώ, να τρέχω από εκεί. Και αυτό πηγάζει από το τραύμα μια στιγμής, που μπορεί να είναι και μια στιγμή στο παρελθόν μας, πολύ ηλίθια, πολύ χαζή, άνευ σημασίας, αλλά μέσα μας μέτρησε. Έτσι λοιπόν, όλοι οι άνθρωποι έχουμε αυτά τα επαναλαμβανόμενα, ας πούμε, τις επαναλαμβανόμενες σκέψεις που λένε «Αχ, δεν τα καταφέρνεις», «Αχ, δεν είσαι αρκετή», «Αχ, πώς θα τα βγάλεις πέρα», «Αχ, γεννήθηκα σε φτωχή οικογένεια, είμαι φτωχή», «Αχ, δεν αξίζω», «Αχ, δεν με κοιτάνε οι άντρες ή οι γυναίκες», «Αχ, δεν μπορώ να σταθεροποιήσω μια σχέση», «Αχ, δεν ταιριάζω, δεν ανήκω στο περιβάλλον μου, δεν ανήκω στην οικογένειά μου». Θέλω να ξέρω, έχετε εσείς τέτοιες σκέψεις και θέλω να μου στείλετε εδώ σκέψεις τις οποίες φυσικά σας περνάνε έτσι πολύ γρήγορα. Έχετε συλλάβει κάτι τέτοιο μέσα σας? Στείλτε μου εδώ στα σχόλια να δω. Πόσες σκέψεις από αυτές κάνετε την ημέρα, πόσες αρνητικές σκέψεις? Ο μέσος άνθρωπος κάνει περίπου 70 με 90.000 σκέψεις ίδιες καθημερινά. Αυτό σημαίνει ότι σκέφτεται τώρα θα σηκωθώ από το κρεβάτι μου, τώρα θα πάω στην τουαλέτα, τώρα θα ετοιμαστώ για τη δουλειά μου, τώρα θα φύγω, αχ το άγχος, αχ τι θα μου πει σήμερα ο εργοδότης μου, αχ τι θα μου πει σήμερα οι φίλοι μου, αχ τι μου έχουνε, τι θα γίνει σήμερα στη ζωή μου. Ανοίγω τις ειδήσεις, όχ έγινε αυτή η γυναικοκτονία, όχ αυτό το παιδάκι χάθηκε, όχ αυτή η δυσκολία στη φίλη μου, όχ καρκίνος, όχ κορονοϊός, όχ. Και είμαστε συνεχώς με ένα όχ. Είμαστε συνεχώς με ένα άγχος, ατέρμονο άγχος, να προσπαθούμε να διηλύσουμε την καθημερινότητά μας. Και θέλω να μου πείτε πραγματικά, αν μπορείτε να φανταστείτε πόσο σας επηρεάζει αυτό το περιβάλλον. Πόσο σας επηρεάζει το γεγονός ότι δεν έχετε
χαρά στη ζωή σας, δεν έχετε γέλιο, δεν έχετε ίσως, ή αν γελάτε, υπάρχουν λιγότερες στιγμές γέλιου. Μου λέει η αρχή σύνδεση, εδώ είμαστε ok, με ακούτε? Γεια σου Μίμη, Αυστραλέ, με ακούτε εδώ σωστά στο Facebook? Θα ήθελα να μου στείλετε ένα μήνυμα σας παρακαλώ. Πείτε μου, με ακούτε σωστά? Με ακούτε καλά στο Facebook? Εδώ στο TikTok ακούγομαι σωστά? Λοιπόν, πολύ ωραία, ευχαριστώ. Ευχαριστώ Βίκη. Γεια σου Δημήτρη. Που κοκκίνησες, έλεγα νωρίτερα ότι όλες αυτές τις διαδικασίες έχω ξεκινήσει για τους μαθητές μου, τους μαθητές δηλαδή της φωνητικής τέχνης, οι οποίοι δεν τους είναι εύκολο να εκφραστούν είτε μπροστά σε κόσμο, είτε ακόμα ας πούμε και σε ένα οποιοδήποτε κοινό. Οπότε λοιπόν, γι' αυτό το λόγο έχω ξεκινήσει και έχω ασχοληθεί με όλες αυτές τις μεθόδους, οι οποίες πραγματικά κάνουν μια τροποποίηση ωφέλιμη για τον οργανισμό, τη σκέψη, το συναίσθημα και φυσικά για την ύπαρξή μας. Έτσι λοιπόν, μέσα σε όλα αυτά, τι δημιουργούμε μέσα στην καθημερινότητά μας, με τα πράγματα τα οποία συμβαίνουν γύρω μας. Δημιουργούμε τραυματισμούς, οι οποίοι, δηλαδή δημιουργούμε ένα δονητικό πεδίο στο σώμα μας, το οποίο είναι ένα πεδίο άγχους, ένα πεδίο φόβου, ένα πεδίο ντροπής, πολλές φορές, και ενοχής. Όταν λοιπόν έχουμε αυτά τα συναισθήματα, το σώμα μας δονείται σε πολύ χαμηλότερες συχνότητες και αυτές οι συχνότητες επηρεάζουν κυριολεκτικά όλα τα πεδία. Επηρεάζουν το σωματικό μας, ακόμα και μικρά φαινομενικά περιστατικά μπορούν να αυξηθούν στο μέλλον και να δημιουργήσουν έναν ολόκληρο πακτολό προβλημάτων. Δηλαδή, να σας δώσω να καταλάβετε, ένα bullying στο σχολείο δεν παραμένει μόνο ένα bullying στο σχολείο. Γιατί το άτομο, καθώς βιώνει το bullying, ταυτόχρονα έχει θυμό προς τα παιδιά, έχει θυμό και προς τον εαυτό του που δεν μπόρεσε να αντιδράσει και έχει και το αίσθημα ότι πρέπει να εξαφανιστώ για να είμαι καλός, πρέπει να εξαφανιστώ για να είμαι καλά, και οπότε δημιουργείται, καθώς μεγαλώνει, ένα χάσμα που λέει μόνο εξαφανισμένος μπορώ να είμαι ασφαλής. Οπότε τι κάνει αυτό το άτομο? Κρύβεται. Κρύβει τα ταλέντα του, δεν επικοινωνεί εύκολα, επικοινωνεί με πολύ λίγους ανθρώπους και πάλι όχι στο 100% της εμπιστοσύνης του. Οπότε λοιπόν, ένα περιστατικό που συνέβη στο δημοτικό bullying ή μια επίθεση από μια δασκάλα μας στην πρώτη δημοτικού ή ακόμα και στο νηπιαγωγείο φέρνει αποτελέσματα σε όλη μας τη ζωή. Και μην νομίζετε ότι οι άνθρωποι που βλέπετε και λέτε «Αχ, αυτός δεν είναι καλά», «Αχ, αυτός του στρίψε», ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι σε μικρότερη ηλικία δεν ήταν ακριβώς οι ίδιοι με εμάς. Η διαδικασία στο να δημιουργήσουμε ψυχώσεις ή διάφορα ζητήματα, ας το πούμε, νοητικά, κάποιες δυσκολίες δηλαδή νοητικές, είναι πραγματικά πολύ λεπτή η ισορροπία. Ένα παιδί που μπορεί να χώρισαν οι γονείς του και την επόμενη μέρα η μητέρα να έφερε το σύντροφό της μέσα στο σπίτι, μπορεί να δημιουργήσει διάσχηση στο άτομο, διπολική διαταραχή και να δημιουργήσει πραγματικά ζητήματα, τα οποία ζητήματα δεν βγαίνουν εκείνη την ώρα ακριβώς, αλλά βγαίνουν καθώς μεγαλώνει. Γεια σου Εύα. Βγαίνει καθώς μεγαλώνει. Έτσι λοιπόν, καθώς μεγαλώνουμε και κυρίως ας πούμε μετά τα 30, ειδικά μετά τα 40, αρχίζουν οι κατραπακές. Τρώμε κατραπακές. Αχ, αυτό δεν το έκανα καλά. Αχ, το παιδί μου τι λέει. Αχ, ο άντρας μου δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Αχ, το αφεντικό μου. Και κρυβόμαστε.
με αποτέλεσμα, παιδιά, να εξαφανιζόμαστε. Όταν εξαφανιζόμαστε, έχουμε διαπράξει ένα έγκλημα εναντίον του εαυτού μας. Διότι εμείς γεννηθήκαμε και το ότι γεννηθήκαμε, δεν ξέρω τώρα, ξέρετε, υπάρχουν οι φιλοσοφίες που λένε ότι εμείς προσελκύουμε τους γονείς μας και διαλέγουμε τους γονείς μας. Υπάρχει άλλη φιλοσοφία που λέει ότι οι γονείς μας διάλεξαν να μας φέρουν. Οπότε λοιπόν, επειδή όλα αυτά είναι φιλοσοφικά και πραγματικά δεν μπορούμε να τα γνωρίζουμε ακριβώς, εγώ θα έλεγα ότι το πρώτο πράγμα που μας έχει δοθεί ως δώρο είναι η ύπαρξή μας, είναι η ανάσα μας και αυτό που είμαστε, το δικό μας σώμα. Και αυτό το δικό μας σώμα είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να το φροντίσουμε. Όμως το σώμα μας δεν είναι μόνο ύλη, είναι και ενέργεια. Οι ενέργειες αυτές, δηλαδή πώς μπορούμε να προσδιορίσουμε την αγάπη, η αγάπη δεν έχει ύλη, είναι ενέργεια. Πώς μπορούμε να προσδιορίσουμε το μίσος? Δεν είναι ύλη το μίσος, είναι ενέργεια. Και αυτή η ενέργεια έρχεται λοιπόν και είτε είναι τροφοδοτική σε μας, είτε μας στερεί την ύπαρξη, τη ζωτική μας ενέργεια, τη δυνατότητά μας να αναπτυχθούμε, να εξελιχθούμε, να μοιράσουμε τη γνώση της ύπαρξής μας με τους άλλους, να τη μοιραστούμε, να εκφράσουμε αυτό που είμαστε στους ανθρώπους και να, ξέρετε πόσοι άνθρωποι, ακόμα πραγματικά, είχα κάποτε μία γυναίκα η οποία ερχόταν σε μένα και μου είχε πει, η μητέρα μου με βάραγε πάρα πολύ, ο πατέρας μου με βάραγε πάρα πολύ, η γιαγιά μου με βάραγε πάρα πολύ, ο παππούς μου με βάραγε πάρα πολύ, αλλά εγώ έμαθα την αγάπη από έναν θείο, ο οποίος θείος ήταν καθυστερημένος ναι μεν, αλλά με λάτρευε, ερχόταν, με έπαιρνε από το σχολείο, μου έπαιρνε ένα παγωτό ή ένα σνακ το χειμώνα, με γύριζε στο σπίτι. Όσο καθυστερημένος κι αν ήτανε, άνοιγε την τσάντα μου και μου έλεγε για να δω τι έφτιαξε σήμερα, τι ωραία πράγματα έκανε σήμερα. Και έτσι λοιπόν έμαθα, μου λέει, την αγάπη από αυτόν και αυτό θέλω πραγματικά να το τονίσω, ότι η ύπαρξή μας δεν εξαρτάται από την αξία μας. Έχουμε αξία ούτως ή άλλως. Η αξία μας είναι αυτό που μπορούμε να προσφέρουμε και να μοιραστούμε με τους άλλους. Δεν παίζει κανένα ρόλο πόσο, ας το πούμε, μορφωμένοι, καλλιεργημένοι, πανεπιστημιούχοι, με πτυχία, πόσο πλούσιοι είμαστε, πόσα σπίτια έχουμε, πόσα αυτοκίνητα, πόσα ρούχα, αν είμαστε όμορφοι, αν είμαστε άσχημοι. Αυτό που αφήνει αντίκτυπο, αυτό που αφήνει, ας το πούμε, ενέργεια στους άλλους καλή, σημαίνει ότι τότε έχω συνεισφέρει σε έναν άνθρωπο με τον ύψιστο τρόπο. Και πραγματικά θέλω να αφήσετε αυτή τη στιγμή κατά μέρος όλες σας τις γνώσεις, ανεξάρτητα από το πώς είστε. Υπάρχουν άτομα εδώ τα οποία έχουν 2 ή 3 πτυχία. Θέλω να αφήσετε λοιπόν μακριά τις γνώσεις σας και να δείτε, να κλείσετε τα μάτια σας, να ακουμπήσετε στην καρδιά σας και να δείτε ξανά πώς έχετε επηρεάσει τη ζωή των γονιών σας, πώς δηλαδή η δική σας ύπαρξη επηρέασε τις ζωές των γονιών σας. Πάμε λίγο να το δείτε. Πάρτε λίγο 2-3 ανάσες, χαλαρώστε. Βοηθήστε να δείτε πώς αυτό που είστε, ανεξάρτητα με το τι πιστεύετε, έχει διαμορφώσει τη ζωή της οικογένειάς σας. Τους συντρόφους σας ή τις συντρόφους σας, έχει διαμορφώσει τους φίλους σας, τους αγαπημένους σας. Και γράψτε μου εδώ έτσι. Θα ήθελα πολύ να δω τα σχόλιά σας. Πώς η δική σας η ύπαρξη έχει μεταμορφώσει, έχει αλλάξει τη ζωή
των ανθρώπων που έχετε αγαπήσει, της οικογένειάς σας, των φίλων σας, των αδερφών σας, των αδερφιών σας. Για να δούμε εδώ λοιπόν. Ναι, πολύ ωραία. Τους άλλαξε τη ζωή. Ναι, Εύα. Όσο και αν σας μάλωναν, όσο και αν δεν ήταν οι ιδανικοί, ας το πούμε, άνθρωποι που ίσως εσείς θα θέλατε, παρόλα αυτά η δική σας ύπαρξη συμμετέχει στις ζωές των άλλων ανθρώπων. Και αυτός είναι ένας λόγος που εγώ πραγματικά επέλεξα να ασχοληθώ με τη διδαχή του Theta Healing. Γιατί μέσα από το Theta Healing συνειδητοποίησα ότι για όλα τα πράγματα που μου έχουν συμβεί στη ζωή μου, και τα θετικά και τα αρνητικά, υπήρχε ένα τεράστιο μάθημα πίσω από αυτό. Υπήρχε μία ύψιστη, ας το πούμε, ένα ύψιστο θέλω. Δεν ξέρω αν ήταν δικό μου, αν ήταν των γονιών μου, αν ήταν των ανθρώπων των άλλων, πάντως όλοι συμμετέχουμε με αδιόρατα νήματα, κινούμε τις ζωές των άλλων. Και γι' αυτό θέλω να είστε σίγουροι. Οπότε λοιπόν, αφού αλλάζουμε εμείς τις ζωές των άλλων και οι άλλοι αλλάζουν τις δικές μας ζωές, είμαστε μία αλληλεπίδραση, άλλες φορές υγιείς και άλλες φορές μη υγιείς. Πάνω σε αυτή την αλληλεπίδραση τώρα, εμείς μπορούμε να θέσουμε προθέσεις όμορφες. Ναι, Μαρλού, σε ευχαριστώ και εγώ σε αγαπώ. Και εγώ σε αγαπώ. Λοιπόν, πάνω σε αυτή την αλληλεπίδραση, εμείς μπορούμε να θέσουμε προθέσεις. Τι πρόθεση έχω όταν συναντιέμαι με τη μητέρα μου? Τι πρόθεση έχω όταν συναντιέμαι με τον σύντροφό μου? Ποια είναι η πρόθεσή μου για να κάνω μια οικογένεια? Για να αλληλεπιδράσω με το παιδί μου, το γιο μου? Θεωρώ ότι οι άλλοι είναι υποχρεωμένοι να κάνουν αυτό που εγώ θέλω, ακόμα και αν είναι για καλό τους, έτσι. Ακόμα και αν δηλαδή εγώ θέλω να προστατέψω τον πατέρα μου από μια ασθένεια, αλλά ο πατέρας μου δεν ακούει, καπνίζει σαν το φουγάρο, ας πούμε. Και εγώ φοβάμαι το τσιγάρο, φοβάμαι τους καρκίνους και θέλω να τον προστατέψω. Και του λέω, παπά, σε παρακαλώ πολύ, δεν θέλω να καπνίζεις άλλο. Σου κόβω τα τσιγάρα, σου παίρνω τα τσιγάρα. Δεν νομίζω ότι δηλαδή όταν θέτουμε μία επιτακτικότητα και στους ανθρώπους ένα έτσι πρέπει να γίνει, επειδή εμείς το θέτουμε αυτό, επειδή εμείς το θέλουμε αυτό, τότε κανείς άνθρωπος δεν θα μας ακούσει. Στη φιλοσοφία του Theta Healing υπάρχει ένας μέγιστος κανόνας και αυτός είναι η ελεύθερη βούληση. Η ελεύθερη βούληση που επιτρέπει σε όλους τους ανθρώπους να είναι, να κάνουν, να ζουν αυτό ακριβώς που θέλουν. Και φυσικά και εμείς. Έτσι. Τι γίνεται όμως? Τι δεν μας αφήνει να ζήσουμε αυτό που θέλουμε? Δεν μας αφήνουν να ζήσουμε καταρχήν οι επιταγές που μας έχουν τεθεί από μικρά παιδιά. Οι επιταγές αυτές μπορεί να λένε πρέπει να ντύνεσαι σεμνά. Οι άντρες είναι ηλίθιοι. Οι άντρες είναι κακοποιητικοί. Ειδικά αν έχεις έναν κακοποιητικό μπαμπά, η μητέρα σου λέει συνέχεια, ο παιδί μου, ο πατέρας σου έτσι είναι. Και εσύ το παίρνεις σκηνή κορδόνι και λες, αφού είναι ο πατέρας μου έτσι, θα είναι και άλλοι άνθρωποι έτσι. Και πας και γνωρίζεις, γιατί το σύνηθες πρότυπο που έχεις πάρει από την οικογένειά σου είναι η μητέρα σε εισαγωγικά να αποδέχεται τον πατέρα και ο πατέρας να συνεχίζει να είναι αυτό που είναι. Το να είναι κακοποιητικός κάποιος δεν είναι ελεύθερη βούληση, έτσι, επεμβαίνει σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Σημαίνει ότι δείχνει ασέβεια στην ύπαρξη ενός άλλου ανθρώπου. Σημαίνει ταυτόχρονα ότι και αυτός και ο ίδιος μέσα του δεν νιώθει καλά. Σκεφτείτε ότι έχουμε όλοι
κάτι το οποίο πραγματικά πολεμάται αυτή την εποχή. Και είναι αυτό που λέγεται συνείδηση. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε μέσα μας αυτό το κινητήριο μοχλό που λέει αν κάτι είναι καλό, ωφέλιμο εννοώ για τους ανθρώπους, όλους όμως, όχι μόνο για μας, αν κάτι είναι καλό, είναι ωφέλιμο ή αν κάτι δεν είναι ωφέλιμο. Δεν είναι κακό. Και είναι πολλές φορές και μπορεί να είναι και κακό, έτσι. Αλλά όλοι οι άνθρωποι έχουμε αυτό το μοχλό. Αυτός ο μοχλός λέγεται συνείδηση. Όταν λοιπόν εμείς ενεργοποιούμε αυτό το μοχλό, δεν μπορούμε να είμαστε εαυτούλιδες. Μπορούμε όμως να συμμετέχουμε ισότιμα μέσα στους υπόλοιπους. Μπορούμε να έχουμε ίσες ευκαιρίες και να διεκδικούμε ίσες ευκαιρίες όπως και όλοι οι υπόλοιποι. Μπορούμε να θέτουμε όρους και κανόνες που εμείς επιτρέπουμε στον εαυτό μας, δηλαδή να κάνουμε την οριοθέτησή μας. Και αυτό δεν είναι ένοχο, δεν είναι κάτι κακό, δεν είναι κάτι το οποίο εγωιστικό. Επίσης, μπορούμε έχοντας τη συνείδησή μας καθαρή να φεύγουμε από τη θυματοποίηση. Γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι μπαίνουμε και βγαίνουμε στη θυματοποίηση. Δηλαδή παίζουμε αυτό που λέμε την τραμπάλα του πότε είμαι θήτης, πότε είμαι θύμα, πότε είμαι θήτης, πότε είμαι θύμα. Και το βλέπουμε αυτό το πράγμα να συμβαίνει συνεχώς. Δηλαδή, ο μπαμπάς βαράει τη μαμά, η μαμά βαράει το παιδί βαράει το σκυλάκι, το έχουμε δει και στο Facebook ας πούμε και στα μέσα τέλος πάντων στα social να κυκλοφορεί. Ή το άλλο. Το αφεντικό έχει τον πρώτο ουσιαστικά προϊστάμενο, ο προϊστάμενος έχει τον υφιστάμενο, ο υφιστάμενος έχει τον απλό υπάλληλο και ο απλός υπάλληλος έχει τον χαμάλη της δουλειάς. Και θεωρούμε λοιπόν μέσα σε όλα αυτά τα αξιώματα ότι κάποιος είναι καλύτερος από κάποιον άλλον. Και σκεφτείτε λοιπόν τώρα ότι αν είσαστε το αφεντικό, σκεφτόμαστε συνήθως το αφεντικό, σαν κάποιον που είναι σκληρός, αδίστακτος, δεν τον ενδιαφέρει τόσο πολύ το πρόβλημα του προϊστάμενου, του υφιστάμενου, του υπαλλήλου, ούτε καν του χαμάλη, δεν το συζητώ. Έχει το δικαίωμα ο προϊστάμενος να μιλάει στο χαμάλη σαν να είναι, δεν θα το έλεγα ζώο, γιατί πολλές φορές ούτε και στα ζώα δεν μιλάμε έτσι, το έχουμε δει αυτό το σκηνικό. Και φυσικά ο χαμάλης από την άλλη νιώθει ότι αυτό δεν μπορεί να το γυρίσει, δεν μπορεί να γυρίσει αυτή την αντίδραση, δεν μπορεί να μιλήσει όπως ακριβώς και το αφεντικό. Όλες αυτές λοιπόν είναι διατάξεις ας πούμε που έχουμε στο σύστημά μας. Έτσι μάθαμε ότι ο πατέρας είναι ο ανώτερος, η μητέρα, ο πρώτος αδερφός, ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τέταρτος. Στο σχολείο μετά υπάρχει ο διευθυντής, ο υποδιευθυντής, ο δάσκαλος. Υπάρχει δηλαδή αυτό το ταξικό σύστημα. Το ιεραρχικό σύστημα, το οποίο μας υποδηλώνει και μας ταυτοποιεί με μία τάξη. Και όταν είμαστε σε αυτή την τάξη, στην ανώτερη, αν είμαστε στην κατώτερη όμως, δεν είναι τόσο εύκολο να μπούμε στην ανώτερη. Χρειάζεται υπερβολική δουλειά, χρειάζονται διάφορα άλλα tricks που κάνουμε. Όμως εδώ, στο Theta Healing, μπορούμε να έχουμε μία καθαρότητα για να αλλάξει αυτή η τάξη. Να φέρουμε την τάξη για εμάς. Γεια σου Άλης! Να φέρουμε την τάξη για εμάς. Να τοποθετήσουμε εμείς τον εαυτό μας. Και πότε τον τοποθετούμε? Όταν απορρίπτουμε, όταν βγάζουμε από τον εαυτό μας αυτές τις κακές επιγνώσεις που έχουμε. Ότι ως χαμάλης θα δέχομαι εντολές και ως αφεντικό θα δίνω εντολές. Όλα αυτά λοιπόν τα διαλύουμε ας πούμε, τα κάνουμε γιατί ξέρετε ο κάθε άνθρωπος έρχεται για να κάνει Theta Healing ή όταν κάνει τα σεμινάρια του Theta Healing, μιλάμε για θεματικές διαδικασίες. Κάποιος μπορεί να έρθει μία μέρα να μιλήσει για την οικογένειά του και για το αίσθημα απόρριψης που έχει νιώσει από τη μητέρα του, από τον πατέρα του. Την επόμενη φορά να έρθει και να μιλήσει για το επαγγελματικό του περιβάλλον.
και την επόμενη φορά να μιλήσει για το ότι πώς θα ήθελε να είναι το σώμα του και δεν είναι. Οπότε λοιπόν στο Theta Healing επεξεργαζόμαστε θεματικές συνεδρίες. Στις θεματικές αυτές συνεδρίες, επάνω στο ζήτημα που τίθεται κάθε φορά, αρχίζουμε και αναλύουμε το μάθημα που έχουμε πάρει, το τι μας άφησε αυτό το μάθημα τέλος πάντων, θετικό και καλό, αρνητικό και κακό, που μας οδήγησε, που μας έβγαλε, τι δρόμο έχουμε πάρει τώρα, πώς διαμόρφωσε αυτό το δρόμο μας, πώς ζούσαμε τόσα χρόνια, σε τι συναισθηματικό πεδίο και τι σκέψεις κάναμε για μας. Και επιτόπου μπορούμε να αλλάξουμε, μέσα από αυτά αναγνωρίζουμε πώς ο άνθρωπος αυτός έχει διαμορφωθεί και πού θα έπρεπε να είναι, πού θα ήθελε να είναι. Και το κάνουμε, αρχίζουμε μετά και αναγνώσκουμε στην ουσία πεποιθήσεις. Δηλαδή, ας πούμε, μια δική μου πεποίθηση πολύ παλιά, πάρα πολύ παλιά, ήταν ότι μου είναι δύσκολο να κατανοηθώ από τον κόσμο. Μου ήταν εξαιρετικά δύσκολο να μιλήσω, να κάνω ομιλία μπροστά στον κόσμο. Και όταν έφτασα σε ένα γεγονός και το έλυσα, ήταν στη τρίτη δημοτικού, όταν έπρεπε να πω την ιστορία και δεν την είπα καλά και αισθάνθηκα φοβερή ντροπή και ταυτόχρονα έφαγα και ξύλο τότε από τη δασκάλα. Οπότε όταν έλυσα αυτή την εμπειρία, σταμάτησα να τρέμουν τα πόδια μου όταν μιλούσα, γιατί κοιτάξτε, εγώ είμαι τραγουδίστρια και έχω βγει σε πάρα πολύ μεγάλο κοινό μπροστά, χωρίς να έχω κανένα ζήτημα. Αλλά με το τραγούδι ήμουνα σίγουρη ότι το τραγούδι είναι ο δρόμος μου, το ταλέντο μου. Είναι αυτό που ήθελα για να προχωρήσω εγώ στη ζωή. Και οπότε το είχα άνετο το τραγούδι. Όταν όμως ήταν να μιλήσω, αισθανόμουν δυσκολία, αισθανόμουν μαγκωμένη, αισθανόμουν ότι δεν θα έχω αποδοχή, ότι ο κόσμος, όχι, και πραγματικά βίωνα έναν τρόμο, ένα φόβο. Γιατί το είναι, μου ερχόταν ξανά εκεί που ένιωθα την απεριόριστη ντροπή, επειδή δεν ήξερα το μάθημα. Και μετά έφαγα και ξύλο, πόνεσα. Οπότε λοιπόν υπήρχε και ο φόβος, υπήρχε ο πόνος, υπήρχε και η ντροπή. Και τώρα όλα αυτά τα συναισθήματα, όταν άρχισα και τα ανέλυα, πήγα ακόμα πιο βαθιά και ζήτησα στην ουσία να αντικατασταθούν αυτά τα ζητήματα, αυτά τα συναισθήματα, αυτές οι πεποιθήσεις που λέγανε ότι όταν πάω να μιλήσω, πονάω, καταλήγω να πονάω. Όταν πάω να εκφράσω αυτό που ξέρω, καταλήγω να τρέμουν τα πόδια μου. Έτσι, σας λέω ένα προσωπικό μου παράδειγμα. Οπότε λοιπόν, όταν άρχισα και απελευθέρωνα όλη αυτό το βάρος, το απελευθερώνουμε πώς? Μέσα από μία προσευχή. Έκανα λοιπόν προσευχή, αλλά η προσευχή στο Theta Healing είναι κάτι πολύ μοναδικό, δημιουργεί, μπαίνουμε σε αυτά τα επίπεδα θήτα και δημιουργεί ένα περιβάλλον μέσα μας πάρα πολύ γαλήνιο, ειρηνικό. Θα κάνουμε το διαλογισμό στο τέλος, γι' αυτό μείνετε να το δοκιμάσετε. Και όταν μπαίνεις σε αυτό το ήρεμο και γαλήνιο περιβάλλον, το εσωτερικό σου περιβάλλον, του νου, της καρδιάς και του σώματός σου, τότε αρχίζεις και αναλαμβάνεις την ευθύνη του ότι αυτά γινόντουσαν σε μια άλλη εποχή. Εμένα τώρα αυτά δεν με χαρακτηρίζουν. Δεν είμαι το κοριτσάκι της τρίτης δημοτικού. Είμαι μια γυναίκα ολοκληρωμένη, έχω κάνει τις εκπαιδεύσεις μου, έχω προσπαθήσει πολύ, έχω διαβάσει πολύ για να μπω σε όλη αυτή τη ροή της ζωής μου. Έχω κάνει μεταβάσεις και οπότε αρχίζεις και αναλαμβάνεις την ευθύνη των μεταβάσεων που έκανες και βλέπεις ότι τελικά όλο αυτό το μάθημα ήταν απλώς για να έρθεις στη διαδικασία να το καθαρίσεις, να το λύσεις για σένα, να το πας σε ένα άλλο επίπεδο, να εξελιχθείς. Και αυτό γίνεται εύκολα, γρήγορα, ανώδυνα, μέσα σε μία συνεδρία, μέσα από τη συζήτηση και τη βαθιά κατανόηση των δυνατοτήτων που έχουμε. Και γι' αυτό λοιπόν, εγώ προσωπικά με το Theta Healing το λατρεύω, είναι κάτι που πάντα νομίζω θα το κάνω,
γιατί έχει διαμορφώσει την καθημερινότητά μου, τη ζωή μου, με έχει κάνει να νιώθω αγαπημένη, να νιώθω πολύ φροντισμένη, να ζω αρμονικά στην οικογένειά μου και φυσικά να έχω γύρω μου έναν κύκλο από όμορφους ανθρώπους που στην ουσία ο ένας με τον άλλον έχει μία βαθιά αίσθηση εμπιστοσύνης. Και αυτό πραγματικά είναι κάτι που το ευχόμουν πάντα να το ζήσω, δεν το είχα σε μικρότερη ηλικία. Τώρα όμως το βλέπω ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι ερχόμαστε και αλληλεπιδρούμε με τόσο πολύ αγάπη, υγεία, εμπιστοσύνη, δύναμη. Γινόμαστε δύναμη. Οι περισσότεροι άνθρωποι μαζί, αυτό που έχουμε, το μεγαλύτερο πράγμα που έχουμε είναι ότι έχουμε δύναμη. Είμαστε δυνατοί. Και έτσι λοιπόν νιώθω πολύ δυνατή, νιώθω πολύ όμορφα σε αυτά τα τελευταία χρόνια της ζωής μου και μπορώ να πω ότι αυτό οφείλεται κατά ένα μεγάλο ποσοστό στο Theta Healing. Τώρα λοιπόν, αν θέλετε, θα θέλατε να δοκιμάσουμε λίγο αυτόν το διαλογισμό του Theta Healing. Ποια που τα βλέπω αυτά πού? Ποια είναι αυτά το power is power? Δεν καταλαβαίνω τι θέλεις να πεις. Γεια σου Αλεξάνδρα μου. Ευχαριστώ και εγώ, ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ και με ακούς. Λοιπόν, θα σας προσκαλέσω τώρα να κάνουμε μια όμορφη έτσι διαδικασία χαλάρωσης μέσα από το Theta Healing και θα σας προσκαλέσω όταν θα τελειώσουμε αυτό να εστιαστείτε σε κάποια πράγματα και πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Θέλω να καθίσετε όλοι σε μία, δεν θέλω να είστε ξαπλωτοί, θέλω να είστε σε μία στάση καθιστή. Μπορείτε να είστε και οκλαδόν, αλλά μπορείτε και να είστε σε μία καρέκλα, σε έναν καναπέ απλώς. Δεν θέλω να ρίξετε το κεφάλι σας πίσω, θέλω να κρατήσετε το κεφάλι σας σε μία ευθεία σχέση με το ώμο σας και τη σπονδυλική στήλη. Και θέλω να κλείσετε απαλά τα μάτια σας, να δώσετε λίγο χρόνο για να ακούσετε την καρδιά σας. Ακούστε την καρδιά σας και επικεντρωθείτε σε αυτόν τον παλμό που έχει. Και τώρα θέλω να εισπνεύσετε μέσα από την καρδιά σας και στην καρδιά σας να ανοίξει ένα όμορφο λευκό τριαντάφυλλο σε κάθε εισπνοή. Στην εκπνοή κλείνει το τριαντάφυλλο αυτό και γίνεται μπουμπούκι. Εισπνέω ανοίγει, γίνεται ένα λευκό τριαντάφυλλο, εκπνέω κλείνει, γίνεται ένα λευκό μπουμπούκι. Εισπνέω ανοίγει, γίνεται ένα λευκό πανέμορφο τριαντάφυλλο, εκπνέω κλείνει, γίνεται ένα όμορφο μπουμπούκι. Πάρτε λίγο επαφή με την ενέργειά σας στην καρδιά και τώρα κατεβάστε αυτή την ενέργεια στο κάτω μέρος του σώματός σας, μέσα στα πόδια σας και στα δύο πόδια σας και επιτρέψτε της να βγει ως ενέργεια στη γη και να φτάσει ως το κέντρο της γης. Παρακολουθήστε την πορεία αυτής της ενέργειας και όταν φτάσει στη γη παρατηρήστε νοερά ότι η ενέργειά σας αναζωογονείται, ανανεώνεται και επανέρχεται μέσα στα πόδια σας. Και όταν επανέρχεται,
μπαίνει μέσα στα πόδια σας, ανεβαίνει σε ολόκληρο το σώμα, ανοίγοντας ένα-ένα τα ενεργειακά σας κανάλια και βγαίνει από την κορυφή του κεφαλιού σας μέσα σε ένα όμορφο πλαίσιο μιας λευκής μπάλας ή όποιο άλλο χρώμα δείτε. Δείτε να δημιουργείται καταρχήν αυτή η μπάλα, πάρτε αίσθηση με το χρώματό της, με το χρώμα που έχει και τοποθετήστε τη συνειδητότητά σας μέσα εκεί και ανεβείτε όλο ευθεία ψηλά επάνω, περάστε τα όρια του κτηρίου που είσαστε, βγείτε στα σύννεφα, περάστε τα, μπείτε στη στρατόσφαιρα, βγείτε από αυτήν, μπείτε στο όμορφο σύμπαν μας, ανεβείτε όλο ευθεία επάνω παρακολουθώντας τα νεφελώματα, τους πλανήτες, τα αστέρια, τους κομήτες και ό,τι άλλο όμορφο έχει να μας προσφέρει το σύμπαν. Ανεβείτε ακόμα πιο πάνω, διαπεράστε το και διαπεράστε πολλά φώτα που εναλλάσσονται μεταξύ τους με σκοτάδι. Και μετά βγείτε σε ένα υπέροχο τεράστιο χρυσό φως, διαπεράστε το και αυτό, δείτε τον εαυτό σας να γίνεται φως και μπείτε σε μια όμορφη ουσία καθώς ανεβαίνετε πιο πάνω, ζελατινώδη, όπου μέσα της εμπεριέχει χρώματα και αριθμούς, σχήματα και ακόμα πιο πάνω, εφόσον κολυμπάτε ελεύθερα σε αυτή την ουσία, νιώθετε έτσι μια όμορφη δροσιά στο σώμα σας. Θέλω να κατευθυνθείτε προς το ροζ σύννεφο. Μπορείτε να μπείτε μέσα. Σε αυτό το ροζ σύννεφο κρύβονται μέσα ο νόμος της συμπόνιας. Και εδώ κατανοείτε, αισθάνεστε πως είναι να νιώθετε συμπόνια για εσάς και για όλους τους άλλους. Όταν νιώσετε αυτό το όμορφο συναίσθημα της συμπόνιας, μπορείτε να ανέλθετε ακόμα πιο πάνω σε μία ενέργεια ανιδιοτελούς αγάπης, μία ενέργεια μαργαριταρένιας, έτσι ασπρογάλαζη, φωτεινή. Όταν μπαίνετε σε αυτό το επίπεδο, μπορείτε να δείτε μία λευκή αχτίδα φωτός να σας καθαρίζει από πάνω έως κάτω και να παίρνει από εσάς οποιοδήποτε αρνητικό συναίσθημα, οποιαδήποτε αρνητική ενέργεια, τοξικότητα, οποιοδήποτε φόβο, πόνο, δυσκολία, οποιοδήποτε αίσθημα βάρους και ανυμπόριας. Εδώ λοιπόν μπορείτε να πείτε μέσα σας ότι είστε ενέργεια Θεού και εδώ μπορείτε να κατευθυνθείτε, να ζητήσετε από την ύψιστη πηγή αγάπης να συνδεθείτε με τον εαυτό σας.
θα σας προσκαλέσω να μπείτε σαν ένα πούπουλο ψηλά από την κορυφή του κεφαλιού σας, μέσα σας και να κατευθυνθείτε στην καρδιά σας. Και καθώς πηγαίνετε σε αυτό το σημείο του σώματός σας, θέλω να ρωτήσετε, να δείτε και να ζητήσετε: Θεέ μου, αγάπη, με όποιον τρόπο, στο Θεό που πιστεύετε, ποια είναι τα βασικότερα και τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά μου και ταλέντα μου, ποια είναι τα ουσιαστικότερα χαρίσματά μου. Και δείτε πώς νιώθετε, τι σας βγαίνει, ποιο είναι το συναίσθημα, τι σας απαντάτε, αλλά όχι με τα αυτιά, έτσι κατανοητό, σαν αίσθηση, πάρτε την αίσθηση αυτή. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να δείτε τα στοιχεία σας. Δεν είναι απαραίτητο ότι τα ταλέντα μου είναι πάντα μια καλή φωνή μόνο. Μπορεί να είμαι συμπονετική, συμπονετικός, έχω ενσυναίσθηση. Έχω γρήγορη αντίδραση, είμαι ταχεία. Είμαι αγαπημένη, αγαπώ τον κόσμο βαθιά. Ένα από τα ταλέντα σας θα μπορούσε να είναι ότι είστε το κέντρο του κύκλου σας. Οπότε, όταν είστε έτοιμοι, πάρτε έτσι αυτή την αίσθησή σας και γράψτε μου εδώ στα σχόλια. Πώς νιώσατε, ποια είναι τα κυριότερα ταλέντα που έχετε, ποια είναι τα χαρίσματά σας. Για να δω τι θα μου γράψετε. Η Μαρλού, η Αλεξάνδρα, η Ιουλία μας, η Δήμητρα. Ποια είναι τα ταλέντα σας, ποια είναι τα μεγαλύτερα χαρίσματά σας. Με ποιο τρόπο συνεισφέρετε στον κόσμο μας. Ποιος είναι ο βασικότερος λόγος αυτής της συμμετοχής εδώ για εσάς. Επικοινωνιακή, προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο, επικοινωνεί στην αγάπη. Πολύ ωραία, Ιουλία. Πολύ ωραία. Πώς νιώθεις? Γράψτε μου και πώς νιώθετε. Όχι μόνο τα ταλέντα που ανακαλύψατε ή που είδατε ότι είναι έτσι τα μεγαλύτερα σας ωφέλη
Τα ταλέντα, η πίστη, η αφοσίωση και η αγάπη. Και ένα χαμόγελο σχηματίστηκε. Πολύ ωραία, Βίκη. Για να δω και τους υπόλοιπους. Μαρλού. Χαίρομαι, Ιουλία. Άννα, εσύ είδες ότι είσαι αρχηγός και προστάτης. Και είπες μάλλον κάποιο λάθος έγινε. Και όμως δεν έχει γίνει λάθος. Μπράβο, Άννα. Δοτικότητα, Αλεξάνδρα, ενσυναίσθηση, κατανόηση, παρατηρητικότητα και αίσθηση της διάκρισης. Μπράβο, Αλεξάνδρα μου. Η Βίκη νιώθει απίστευτη γαλήνη και ησυχία μέσα της. Η Μαρλού, η αντίληψή της και νιώθει περήφανη. Πολύ ωραία, Μαρλού, πόσο χαίρομαι για σένα. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Θα ήθελα, αν θέλετε, θα περιμένω λίγο ακόμα να μου γράψετε και οι υπόλοιποι. Γέλασα με την Άννα. Άννα, ήτανε πολύ διαφορετικό αυτό που περίμενες. Όμως να ξέρεις να του δώσεις λίγο βάση στο ότι είσαι αρχηγός και προστάτης. Γιατί πραγματικά η λέξη αρχηγός είναι ηγούμε των αρχών. Άρα λοιπόν είμαι και προστάτης. Ηρεμία, αγάπη και ησυχία. Και εγώ σε ευχαριστώ, Διονυσία μου. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αγαπημένες μου ψυχές. Ναι. Πολύ ωραία, Άννα. Πολύ ωραία. Αγαπημένες μου ψυχές, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα επανέλθουμε σύντομα και σε άλλο live. Έχουμε την Τετάρτη, αυτή την Τετάρτη που μας έρχεται το live μας για τα σώματά μας όλο, για τον ενεργειακό καθαρισμό των σωμάτων μας. Είμαστε στις 8.30-9 η ώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Θα το παρακολουθήσετε, θα σας στείλουμε και έτσι ένα υπόμνημα. Οπότε σας φιλώ, να είσαστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ, πολύ μεγάλη αγάπη, πολλές καρδουλές σε όλους σας, φιλιά. Και τα λέμε για όσους θέλουν την Τετάρτη εκεί στις 8.30-9 η ώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα, αλλά μπορείτε να το παρακολουθήσετε στη σελίδα μου dionykaroki.com ή στα social Sacred Voice by Diony ή Diony Karoki κάτω παύλα, μπορείτε να το βρείτε τέλος πάντων. Εγώ σας φιλώ, να έχετε ένα υπέροχο όμορφο βράδυ. Αντίο σε όλους. Ωραία, πώς κλείνουμε τώρα αυτό. Οκ, δεν ξέρουμε τώρα πώς κλείνουμε. Πολύ γένεια. Ωραία. Λοιπόν, ας κλείσουμε το Facebook πρώτα.